Νορβηγία παίρνει θέση στην εκκίνηση. Οι μάχες στην κατηγορία αναμένονται μεγάλες και αδυσόπιτες. Ωστόσο, η επιβράβευση που περιμένει στο τέλος είναι η γη της επαγγελίας του ποδοσφαίρου. Οπότε χαλάει ο κόπος για όσους τολμηρούς και δυνατούς τα καταφέρουν. είναι ευκαιρία. Φοβερή απόκρουση. Μπράβο του. Κατάφερε να πει όχι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Η Νορβηγία Θα εκτελέσει το πρώτο κερδισμένο κόρνερ. Μπερνάρντο Σίλβα. Εδώ ζορίστηκε ο πορτιέρε. Ο Μπερνάρντο Σίλβα δεν νομίζω ότι έκανε κάτι λάθος. Απλά ο τερματοφύλακας έκανε απίθανη επέμβαση. Ο Ρονάλντο με την μπάλα. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες Δεν σουτάρει προς το τέρμα. Χακίμι. Ξεφορτώνεται όπως την μπάλα. Κριστιάνο Ρονάλντο κάνει υπέροχη κατεβασιά. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Τσαλχάνογλου. Φαίνεται καλή η βαθιαπαλιά. Μέση. Καμία αλλαγή ακόμα στον πίνακα του σκορ. Το 0-0 παραμένει. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη. Μέση! Το δοκιμάζει. Αστόχησε στο σουτ. Πολύ καλή η έμπνευσή του, όχι όμως και το τελείωμά του. Γκεντουζή. Γιώργο, ποιος από όλους τους παίκτες πιστεύεις ότι ταιριάζει καλύτερα σε αυτό το παιχνίδι? Ιλκάι Γκιντογκάν, ένας πολύ επιδέξιος στρατηγός στον χώρο του κέντρου. Θαυμάζω το ότι βλέπει γήπεδο ακόμα και υποπίεση και βρίσκει πάντα το συμπαίκτη του. Σίγουρα μπορούν οι επιθετικοί του να στηριχτούν σε αυτόν. Ναι, και σε ένα μεγάλο βαθμό κρατά την τύχη της ομάδας στα χέρια του. Τα πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη επέμβασή του απομάκρυνε την δύσκολη κατάσταση. Μέση. Ευκαιρία ο Μαρτίνες. Θα του σφυριχτεί το offside εδώ, οπότε σταματά και η φάση. Μαντσί, σαν να του πήραν το πορτοφόλι εδώ. Η μπάλα θα βγει πλάγιο. Απρόσεκτη εκτέλεση, κρίμα. Βρήκε το κενό χώρο. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική νέα κεφαλιά. Το έπιασε. Πολύ καλή αντίδραση. Τον τροφοδο... Μπερνάρντο Σίλβα. Τόσο σε ο τερματοφύλακας. Είναι πραγματικά εκπληκτικός. Εδώ όλοι νομίσαμε ότι η μπάλα θα έμπαινε γκολ. Τον αντιμετώπισε πολύ σωστά εδώ και βγήκε νικητής. Μπερνάρντο Σίλβα. Έξυπνη η πάσα του. Καλό στήσιμο της φάσης. Και η κίνηση των παιχτών έξοχη. Να και το σουτ τώρα. Ναι, θα το κάνει. Σε αυτή την περίπτωση ήταν αυτός ο τελευταίος αμυντικός. Σουτάρει με δύναμη. Είπε όχι. Έξοχος. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Καλή παλιά. Έχει Έντεργα. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Η Νορβηγία θα πάει στην ανάπαυλα χωρίς να έχει καταφέρει να πετύχει το γκολ με το οποίο θα αντιμετώπιζε τη συνέχεια με άλλον αέρα. Τώρα και οι δύο ομάδες θα ξεκινήσουν από εκεί που άρχισαν. 0-0. Δημιούργησαν γενικά καλές ευκαιρίες που δεν τις εκμεταλλεύτηκαν οι επιθετικοί.
πρέπει να χαλαρώσουν και να μην βιάζονται τόσο στην εκτέλεση. 0 εις το πηλίκον μέχρι στιγμής. Για να δούμε στα επόμενα 45 λεπτά. Ξανά πίσω στις θέσεις μας. Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε. Και προσπαθεί να σουτάρει. Ωραία επέμβαση. Μπράβο του. Εδώ τα χρειάστηκε λίγο ο goalkeeper, αλλά μπράβο του. Κόρνερ. Το δεύτερο στο παιχνίδι. Οι αντίπαλοι τους Κεφαλιά. Έξοχη επέμβαση από τον κίπερ. Εδώ πραγματικά ξετύλιξε όλο το ταλέντο του και κατάφερε να αποσοβήσει τον κίνδυνο. Χακίμι. θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Πολύ καλή πάσα. Μόνο ασουτάρει για γκολ. Χτυπά στο δοκάρι και φεύγει μακριά. Πολύ έξυπνη παλιά. Ο Μέση πήγε πολύ σωστά προς την μπάλα και μπράβο του. Αν συνεχίσει να κυνηγάει έτσι τις φάσεις, κάποια στιγμή θα του κάτσει μία. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε και άλλες επιλογές. Αλλά είδατε τι έκανε τελικά. Τον βοήθησε όμως και ο αντίπαλος. Φάνηκε τι θα έκανε. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Πάει για τον γκολ. Παραλίγο, ήταν θέμα χιλιοστών. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Η ομάδα σαν να δυσκολεύεται να κυκλοφορήσει σωστά την μπάλα. Ευκαιρία να στα... Οι αμυντικοί εδώ μάλλον ανακουφίστηκαν. Κέρδισε επάξια την μπάλα εκεί. Η άμυνα έκανε την κάφα της βέβαια, αλλά και ο επιτιθέμενος ήταν σε γρήγορση και ενήργησε ταχύτατα. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Έξυπνη η πάσα Έχει του. πολύ σωστή ανάπτυξη η ομάδα τους. Πετάει την μπάλα προς τα μέσα. Έντεγκαρ. Καλή παλιά. Διάβασε άριστα την κατάσταση και κατάφερε να κόψει. Λίγο πριν μου αντιπλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Η μπάλα στο πλεκτό. Απίστευτα πράγματα. Δείτε σε ποιο λεπτό πήγε και σκόραρε ο αθεόφοβος. Με αυτό το γκολ βέβαια μάλλον τελείωσαν όλα. Είναι από τα ευκολότερα που μπορεί να τύχουν σε έναν επιθετικό, αλλά και αυτά χάνονται ενίοτε. Αυτό το παίκτη νομίζω πως οι αμυντικοί δεν είχαν την πολυτέλεια να τον χάσουν από τα μάτια τους. Και όντως δείτε τι τους έκανε. Αυτά είναι ανεπίτρεπτα λάθη που πληρώνονται ακριβά. Και ξεκινάμε πάλι με το δείκτη του σκορ στο 1-0. Ποιος άλλος θα βγάζει τα κάστρα από τη φωτιά. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο. Με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Η Arsenal Επιτίθεται κάπως άτσαλα θα έλεγα. Θέλει αποτελεσματικότητα τώρα. Για να δούμε, μεγάλη ευκαιρία. Κάνει ένα σουτ. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. σαν να πιάσει και στον ύπνο εδώ η άμυνα. Με άλλα λόγια κοιμόντουσαν όρθιοι. Ξεχύνεται μπροστά. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Έντεγκαρ. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Να το, αυτό που περιμέναμε, το σφύριγμα της λήξης. Με στενά περιθώρια ξεπέρασαν τη δοκιμασία. Το οφείλουν στην άμυνά τους, η οποία ήταν καταπληκτική. Μαρτίνες, τον βλέπουμε να παραλαμβάνει το τρόπαιο του παίκτη του αγώνα. Σήμερα είδαμε πώς λειτουργεί ιδανικά η άμυνα όταν είναι ψηλά. Άσκησαν μεγάλη πίεση στους αντιπάλους, τους άφησαν ελάχιστη ελευθερία κινήσεων και αυτό φυσικά το εκμεταλλεύτηκαν και όταν έφευγαν στην επίθεση. Άψογη η τακτική τους. Κάποιοι που δεν αγαπάνε και τόσο το ποδόσφαιρο συνηθίζουν να λένε ότι πρόκειται απλά για ένα παιχνίδι.
Ας δοκιμάσουν να το πούν σε αυτό το παλαβό πλήθος εδώ. Σίγουρα είναι το παιχνίδι που περιμένει πιο πολύ ο κόσμος αυτήν την εβδομάδα και φροντίζει να μας το δείξει αυτό με κάθε τρόπο. Πολύ επιβλητικό στάδιο. Ιδανικό, θα λέγαμε, για το αγαπημένο μας άθλημα. Όλοι έτοιμοι. Ξεκινάει. Είναι οφθαλμοφανής η παράβαση εδώ. Μέση. Και να εδώ ο ήρωας, ο σκόρερ, ο πιο καταλυτικός παίκτης και παράλληλα και ο σωτήρας. Ο ένας και μοναδικός, Λιονέλ Μέση. Η πρόσφατη ιστορία αποτελεί το τέλειο πιστήριο ότι αυτός ο παίκτης είναι όλα αυτά μαζί και πολλά άλλα ακόμα. Μπορώ φυσικά να τα επιβεβαιώσω όλα αυτά, γιατί έχω καλύψει κάποια τα παιχνίδια του, όπου σαφώς έδειξε ξεκάθαρα όλες αυτές τις αρετές πάνω στο γρασίδι. Σίγουρα, Γιώργο. Ο άνθρωπος είναι ήδη θρύλος και όλοι εδώ περιμένουν ακόμα μία μυθική εμφάνιση από αυτόν. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Θέλει απλά και σίγουρα πράγματα. Κρίμα για τους συμπαίκτες του. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Αυτά τα τρεξίματα σκοτώνουν τις αντίπαλες άμυνες. Δοκιμάζει το βολέ. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Ο Λοκατέλη ανάγκασε τον αντίπαλο πορτιέρο σε μια μεγάλη επέμβαση. Μπράβο πάντως και στους δύο. Η Μπαρσελόνα Θα εκτελέσει το πρώτο κερδισμένο κόρνερ. Επεμβαίνει και διώχνει μακριά. το σουτ. Σαν έλουρος θα διώξει. Πάλι το σωσέ. Είναι όντως φοβερός. Εδώ έκανε κανονικά επίδειξη των αντανακλαστικών του. Είναι το δεύτερο κόρνερ της ημέρας, ενώ οι αντιπαλοί τους δεν έχουν κερδίσει ούτε ένα. Θα το κάνει. Και ξανακερδίζουν αμέσως την κατοχή. Μέχρι τώρα δεν έχουν καταφέρει να απειλήσουν τον αντίπαλο τον ατοφύλακα. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε κι άλλες επιλογές. Αλλά είδατε τι έκανε τελικά. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα κακσού. Σουτάρει με δύναμη. Το δοκιμάζει. Πολύ καλή προσπάθεια. Γλίτωσε την ομάδα του από μια αρκετά επικίνδυνη κατάσταση. Πολύ αποτελεσματική η προβολή του. Κέρδισε την μπάλα. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. Μέση, η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Ο παίκτης δέχτηκε αντικανονικό μαρκάρισμα. Είναι φάουλ, ναι. Με λίγο χρόνο να απομένει σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, οι ομάδες μοιράζονται τόσο τις ευκαιρίες όσο και το 0 σε άμυνα και επίθεση. Έξυπνη η πάσα του. Ντεμπελέ προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Φαίνεται καλή. Μαρτίνες! Να το! Και ναι, ήδη το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Αυτή η χρονική στιγμή είναι πάντα ιδανική για να σκοράρεις. Το καλό κλίμα θα είναι εγγυημένο στα αποδυτήριά τους. Σε αντίθεση βέβαια με τα αντίπαλα που μάλλον θα επικρατεί σκεπτικισμός. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Ναι, μπήκε! Δεν κράτησε και πολύ αυτό το προβάδισμα. Νομίζω ήταν η τέλεια απάντηση. Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Για όσους δεν είδαν το παιχνίδι ως τώρα, να πούμε ότι είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχει φάσεις, έχει γκολ και την αγωνία μοιρασμένη στα δύο στρατόπεδα με το σκορ στο 1-1. Και αυτό ήταν το πρώτο ημίχρονο. Σήμερα βλέπουμε την αποθέωση του ανοιχτού ποδοσφαίρου, Χριστό. Και οι δύο ομάδες έκαναν πολλές φάσεις μπροστά.
παραμέλησαν πάντως λίγο την άμυνά τους. Το 1-1 θα μπορούσε να είναι πολύ ψηλότερο. Πολύ ενδιαφέρον ο αγώνας στο πρώτο μισό, με τις ομάδες να τα δίνουν όλα και καμία να μην καταφέρνει να υπερτερήσει το σκορ. 1-1 είναι στην ανάπαυλα και να δούμε αν μετά θα καταφέρει κάποια από τις δύο να λυγίσει την άλλη. Το παιχνίδι άρχισε και πάλι. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Πιστεύω πως πρέπει να έκανε λάθος εκτίμηση της απόστασης. Γι' αυτό άλλωστε και η μπάλα δεν έφτασε ποτέ εκεί που ο ίδιος ήθελε. Και καταφέρνει να την κόψει. Μπράβο του, είχε και σωστή τοποθέτηση. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του. Χακίμι ξεφορτώνεται όπως την μπάλα. Δεν άντεξε στην πίεση εδώ. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Λοκατέλη κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Χακίμι θα πάρει την μπάλα από τον αντίπαλο που δεν μπόρεσε. Δεν είναι offside, συνεχίζει. Μέση. Έτοιμος για το σουτ. Πολύ σωστή επέμβαση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Πολύ καλή τοποθέτηση. Κάνει προσπάθεια. Τα πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη επέμβασή του απομάκρυνε την δύσκολη κατάσταση. Δεν τη φτάνει αυτή. Η προσπάθεια και από τις δύο μεριές είναι μεγάλη. Φαίνεται ότι το θέλουν πολύ. Ευκαιρία να τη δώσει στο πιάτο. Αλλά όχι, δεν δούλεψε. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Κι άλλο σουτ. Δεν του έκανε το χατήρι η μπάλα. Ίσως η όλη ατμόσφαιρα πριν τον αγώνα να έπαιξε σημαντικό ρόλο. Γιατί φαίνονται μπλοκαρισμένες και οι δύο ομάδες. Τσαλχάνογλου πηγαίνει για να εκτελέσει το κόρνερ. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Μπαίνει στη φάση μετά την απόκρουση. Γκολ για την Νορβηγία. Και αποκτούν και πάλι κεφάλι στο σκορ. Νόιερ κατάφερε να διώξει την πρώτη φορά, αλλά δεν την απομάκρυνε καλά και την πάτησε. Ήταν σε ετοιμότητα, έπειτα βέβαια από την αρχική προσπάθεια, αλλά στάθηκε και τυχερός γιατί η μπάλα του στρώθηκε. Ήταν μια ευκαιρία που δεν θα την έχανε με τίποτα. Τώρα πήραν το προβάδισμα στο παιχνίδι. Το πάλεψαν μέχρι τέλους και τελικά τα κατάφεραν. Μπράβο σε αυτά τα παιδιά. Είναι πλάγιο. Έγινε η εκτέλεση. Αλλά αυτός καραδοκούσε και έκοψε την μπάλα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Αυτό είναι. Αφού συμβουλεύτηκε το ρολόι του, ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη. Παρά τις μία-δύο αμυντικές αδυναμίες που υπήρχαν, που δεν ευχαρίστησαν και πολύ τον προπονητή, πήραν ένα καλό αποτέλεσμα. Μαρτίνες, τον βλέπουμε να παραλαμβάνει το τρόπαιο του παίκτη του αγώνα. Θα έλεγα πως το σύστημα που εφάρμοσαν δεν ήταν και τόσο δύσκολο να το καταλάβεις. Συνεχείς πλαγιοκοπήσεις και σέντρες. Μάλλον όμως το έκαναν πολύ καλά αυτό το παιχνίδι. Και καταλαβαίνεις πως οι νικητές ρίσκαραν πολλά με αυτόν τον τρόπο ανάπτυξης και τελικά επιβραβεύτηκαν. Κάπου εδώ τελειώνει η απόψινή κάλυψη της ευχαριστίας μου στον Γιώργο Θαναελάκη που ήταν σχολιαστής.